Χρήστος Τριάντης. Πόσο καιρό τελείς Γενικός Γραμματέας του Σύνδεσμου Ελλήνων Προπονητών? Περίπου 6 χρόνια. Πόσα μέλη έχει ο Σύλλογος σήμερα? Αριθμεί περίπου τα 100 μέλη. Υπάρχει διάθεση, από ό,τι φαίνεται από τους προπονητές, να ενημερωθούν για θέματα που αφορούν την πυγμαχία. Θεωρώ ότι επειδή η κατάσταση, η γενικότερη κατάσταση, αλλά και η κατάσταση στην πυγμαχία δεν είναι και πολύ καλή, αυτό που γίνεται τώρα και που θα ξεκινήσει να γίνεται και θα γίνεται στο μέλλον, είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολύ την πυγμαχία. Βήμα-βήμα, λοιπόν, εμείς έχουμε σχεδιάσει σαν σύνδεσμος να οργανώσουμε και να πραγματοποιήσουμε κάποιες ημερίδες επιμόρφωσης. Η σημερινή μέρα είχε ένα στόχο καθαρά ενημερωτικό σε σχέση με τις νέες θέσεις που έχει θεσπίσει, με τις νέες θέσεις της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας και τις αλλαγές που έχει θεσπίσει αυτή σχετικά με το άθλημα της πυγμαχίας, που αφορούν τεχνικούς κανονισμούς και τους διαιτητές και τους προπονητές. Σημαντικά πράγματα, γιατί η Παγκόσμια Ομοσπονδία έχει βάλει στόχο να ανεβάσει πάρα πολύ το επίπεδο της πυγμαχίας, όπως έχει ξεκινήσει και φαίνεται ότι το έχει καταφέρει σε έναν βαθμό. Πρέπει λοιπόν και εμείς, αν θέλουμε να αναπτυχθούμε και να βελτιωθούμε, πρέπει και εμείς να ακολουθήσουμε αυτές τις νέες εξελίξεις, αν θέλουμε να υπάρχουμε σαν άθλημα και βέβαια να πετύχουμε και διακρίσεις. Αυτός είναι ο στόχος μας. Ο Σύνδεσμος Ελλήνων Προπονητών Πυγμαχίας έχει αντιληφθεί την κατάσταση, θεωρεί ότι έχει ευθύνη για την ανάπτυξη της πυγμαχίας, αυτός είναι και ο καταστατικός του ρόλος, και από εδώ και πέρα θα ακολουθήσουν σεμινάρια συγκεκριμένα που αφορούν προπονητικά θέματα καθαρά, πάνω στην προπονητική διαδικασία και στη βελτίωση και στην εξέλιξη των προπονητών. Δεν έχουμε ταλέντα, δεν έχουμε πόρους, τι ακριβώς συμβαίνει? Ταλέντα έχουμε και κάθε φορά βγαίνουν καινούργια ταλέντα και το βλέπουμε αυτό με το πέρασμα των χρόνων. Απλά αυτά τα ταλέντα δεν αξιοποιούνται. Για να μπορέσεις να πετύχεις μια συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες και πόσο μάλλον μια διάκριση στους Ολυμπιακούς Αγώνες σε ένα τέτοιο υψηλό επίπεδο, χρειάζεται μια υποδομή, χρειάζεται μια οργάνωση από το άθλημα το ίδιο, την οποία δυστυχώς τελευταία χρόνια δεν την έχουμε. Εμείς σαν σύνδεσμος το έχουμε αντιληφθεί αυτό και αυτοί από εδώ και πέρα σε αυτό το κομμάτι θα στοχεύσουμε πάρα πολύ στην επιμόρφωση των προπονητών, στην αναβάθμισή τους και με στόχο ακριβώς αυτό, την αναβάθμιση του αθλήματος, τη συμμετοχή μας σε διεθνείς διοργανώσεις, αλλά με αξίωση, ώστε να πετύχουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Γιατί το οφείλουμε στο άθλημα, το οφείλουμε στους αθλητές, το οφείλουμε και στην Ελλάδα.